Σόρισες Πέτρο μου. Καλώς ήρθατε την Παοκτσού, καλώς σε βρίσκω. Τι κάνεις? Πόσο χαίρομαι να βρίσκω μια Παοκτσού παρουσιάστρια βορειοελλαδίτισσα δικιά μου, ρε παιδί μου, έτσι να ευχαριστιόμαστε. Έχεις γυρίσει όλη την Ελλάδα, εσύ. Εννοείται, την Ελλάδα 100%. Και χάρη στους γονείς μου παλαιότερα, γιατί κάναμε διακοπές. Πώς είναι τώρα οι εκπομπές με το που κάνει, ξέρω εγώ, ο Γρηγόρης με τη μηχανή ή τα παιδιά στον δρόμο. Το My Way. Το My Way και πώς είναι και η εκπομπή στον δρόμο που κάνει ο Μαυρίδης με το αυτοκίνητο. Ναι. Αυτά τα έχουμε κάνει με τον πατέρα μου με το φορτηγό δεκαετία του 80. Γιατί, λόγω δουλειάς ή λόγω. Λόγω διακοπών. Γιατί αν έχεις φορτηγά. Γιατί ο πατέρα μου ασχολείται με το εμπόριο σκούπα σκόρδου και τέτοια πράγματα που είμαστε τον Εύρο. Είχαμε το φορτηγό. Το καλύτερο ξενοδοχείο κάτω από τα αστέρια. Ακούσατε λοιπόν. Σε όλη την Ελλάδα. Για διακοπές. Γιατί παλιά λεφτά υπήρχαν και κάναμε και διακοπές οι άνθρωποι. Ένα μήνα. Και είχαμε υπαίθριο ξενοδοχείο, το φορτηγό. Το παρκάρεις, το αράζεις, διακοπές μια εβδομάδα. Τροχόσπιτο. Έχω πάει παντού. Κυρίως χάρη στη δουλειά μου αργότερα με το αθλητικό ρεπορτάζ, βασικά να σου πω την αλήθεια. Πιθαμή προς πιθαμή την Ελλάδα. Και τώρα έχεις αλλάξει λίγο το lifestyle σου όμως με τον τροχό. Τι εννοείς, με τον τροχό. Εντάξει, το αθλητικό ρεπορτάζ είναι λίγο πιο βαρύ. Δεν είναι. Είναι πολύ πιο βαρύ. Καταρχήν είναι πολεμικό ρεπορτάζ το αθλητικό ρεπορτάζ. Όποιος νομίζει ότι η αθλητική ρεπόρτερ είναι χαβαλέ δουλειά, είναι γελασμένη. Είναι χαβαλέ δουλειά όταν είναι στο γραφείο. Όταν πας στο γήπεδο, θέλει κράνος, αλεξίσφαιρο, θέλει διαδικασία. Δεν το καταλαβαίνουν. Είναι πολύ δύσκολο να το καταλάβουν ότι η αθλητική ρεπόρτερ και κυρίως αυτοί που είναι σε ελληνικά events, γιατί αυτοί που πάνε στο εξωτερικό είναι και τυχεροί, βλέπουν και λίγο πολιτισμό πάνω στον αθλητισμό. Στην Ελλάδα, αθλητισμός και πολιτισμός είναι δύο διαφορετικοί δρόμοι. Πόσο άσχημο αυτό. Βέβαια, νομίζω τα τελευταία χρόνια είναι διαφορετικά. Ναι, είναι χειρότερα. Όχι. Τι λες, μωρέ Φέη. Είναι καλύτερα, νομίζω. Τι είναι καλύτερα. Καλά, το λέω και εγώ τώρα. Μιλάω, δεν έχω πάει ποτέ μου σε αγώνα. Εδώ προχτές στο Βόλο είχαμε ποτέ πόλεμο. Ποτέ δεν έχω πάει σε αγώνα. Και να μην πας. Διότι. Το λέω... Τώρα συγγνώμη στην εκπομπή να μας πεις να μην πηγαίνουν στους αγώνες. Ναι, να μην πηγαίνετε στο ποδόσφαιρο τουλάχιστον. Να στηρίζετε και άλλα αθλήματα. Τόσα αθλήματα υπάρχουν. Να πάνε να δεις πυγμαχία είναι λιγότερο βίαιο από ότι είναι ένα ποδοσφαιρικό μάτς. Ναι, θα πάω να δω την Κατερίνα σου. Έτσι, μου. Ναι. Πολλά ξέρεις εσύ. Γιατί το λες έτσι. Κοίταξε να δεις. Έναν άντρα. Ναι. Πέρα από την ευγένειά του, από τους τρόπους του, που για μένα είναι πολύ σημαντικά, από το επάγγελμά του και τις επιλογές του, για μένα πρέπει να τον κρίνεις κυρίως από το πώς φέρεται στη γυναίκα που είναι στο πλάι του. Χθες λοιπόν σε κουτσομπολεύαμε, ναι, μισή ώρα. Τι έκανατε εσείς? Σε κουτσομπολεύαμε πάρα πολύ με αυτόν τον κύριο απέναντι, με τον υπεύθυνο καλεσμένο μας, τον κύριο Μανώλη Σκοπελίτη, στο γραφείο όλοι και συζητούσαμε το εξής. Μου επιτρέπετε, παιδιά, τώρα εγώ είμαι πάντα. Είμαστε μια παρέα, τα λέμε, ούτως ή άλλως δεν θα λύσουμε και κάτι άλλο. Ότι τον άνθρωπό σου τον έχεις εκεί ψηλά και είναι η Κατερίνα σου. Έφυγε μου, τι να κάνω, ψέματα να πω, άλλο εννοεί είναι δικιά μου. Ότι στις 10 προτάσεις οι δύο έχουν να κάνουν με την Κατερίνα σου. Και δεν είναι ο τρόπος να μιλήσει κάποιος, ούτως ή άλλως το ξέρω, κατάλαβα, δεν δίνει συνεντεύξεις. Είσαι χαμηλών τόνων άνθρωπος σχετικά με τη δουλειά. Και την εκπομπή και στο ραδιόφωνο που κάνεις και στην τηλεόραση. Αλλά είναι πολύ μες στη ζωή σου και εσύ την τιμάς πάρα πολύ. Είναι εδώ μαζί μας η Κατερίνα η όμορφη. Ένα γλυκό πλάσμα. Κοίταξε, καταρχήν η ομορφιά των ανθρώπων, να ξέρεις, πηγάζει από το πώς νιώθουν, εγώ πιστεύω. Δεν υπάρχουν όμορφοι και άσχημοι άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι που επειδή είναι ευτυχισμένοι, ακτινοβολούν ομορφιά. Εγώ νομίζω ότι εγώ, η οικογένειά μου, τα παιδιά μου και όλοι οι άνθρωποι τριγύρω μου, επειδή. Ζούμε με ένα διάστημα που είμαστε ευτυχισμένοι, ομορφαίνουμε όλοι. Υπήρξαν και δύσκολες στιγμές με την οικογένειά σου. Βέβαια, 100%. Συγγνώμη, εσύ πόσο χρονών είσαι, τώρα επειδή είσαι άντρας, σε ρωτάω. Είμαι 39. Είσαι 39. Και έχεις δύο παιδιά. Ο γιος μου είναι 10, η κόρη μου είναι 7. Κούκλοι και οι δύο, μπλε πράσινα μάτια, ξανθά μαλλιά, σαν και εμένα. Αλήθεια τώρα τα λες, ή ναι, τα παιδιά σου είναι. Είναι φτιστά ο πατέρας του. Γαλαζοπράσινα μάτια. Δεν καταλαβαίνω. Μη φορέσει ένα άνθρωπο καφέ, φακού επαφή, αμέσως να το κάνετε θέμα. Εσύ παντρεύτηκες μικρός δηλαδή. Παντρεύτηκα στα 30 μου. Στα 30. Έχει 29-30, έγινα πατέρας. Τι πια που φτάσαμε, ρε παιδί μου, να λέμε ότι 30 για τον άντρα, όχι για τη γυναίκα. Για τη γυναίκα, ναι. Ότι είναι, ναι. Οι μανάδες μας μαριανοβολήσανε στα 18, στα 19. Και εμείς... Εμένα μου αρέσει αυτό. Έτσι. Θεωρώ ότι είναι το πιο ιδανικό. Όχι ότι υπάρχει σύγκριση. Δεν υπάρχει ιδανικό. Υπάρχει. Δεν υπάρχει. Για μένα. Συνάδελφε, δεν υπάρχει. Ιδανικό. Λέω συνάδελφε, γιατί είμαστε και μικροπαντρεμένοι και μικροχωρισμένοι και με τα παιδιά μας και όλα. Εγώ στα 30 μου. Συνάδελφε, 30, καλά, καλά λέω. Συνάδελφε. 29-30. Το θέμα δεν είναι πότε θα το κάνεις τι. Το θέμα είναι να το κάνεις σωστά και με αγάπη ό,τι κάνεις. Εγώ, ό,τι έχω κάνει στη ζωή μου, το έχω κάνει με αγάπη. Και με την πρώην σύζυγό μου, ό,τι κάναμε, το κάναμε με αγάπη. Το κάναμε κατά λάθος.
Και τώρα ότι κάνω στη ζωή μου, το κάνω με αγάπη. Άρα έχετε καλές σχέσεις. Τρομερά καλές σχέσεις. Αυτή η ισορροπία πώς έρχεται? Και σε ρωτάω γιατί το πρωί είχαμε μια συνέντευξη. Στα λέω να μαθαίνεις τώρα, Ορίστε. Στα λέω να μαθαίνεις πώς έρχεται η ισορροπία. Ο καθένας λειτουργεί διαφορετικά. Ασφαλώς. Είναι αυτό που έλεγα και το πρωί. Και σίγουρα είναι δύσκολες αυτές οι καταστάσεις. Δεν μπορούμε επειδή να λέμε όλα μια χαρά. Δεν είναι εύκολες καταστάσεις. Δηλαδή και εσύ λες τώρα ότι έχουμε καλές σχέσεις. Δεν είναι απανταρόδινα όλα, ναι, βέβαια. Ναι, εμένα δεν μου αρέσει. Πρέπει να. Είναι μια δύσκολη κατάσταση. Δεν είναι εύκολη. Είναι δύσκολη κατάσταση, αλλά. Άσχετα που κάποιοι έχουν τη δύναμη, την ψυχραιμία, τη λογική, την ωριμότητα να το κάνουν πιο εύκολο. Ένα πράγμα, Πέτρα, μόνο και το είπες μόλις τώρα. Λέγεται ωριμότητα. Εγώ βάζω και τη λέξη πολιτισμός μέσα. Όταν φτάνει σε μια τέτοια κατάσταση που μια οικογένεια πρέπει να χωρίσει με όλα τα μέλη της, εν πάση περιπτώσει, το μόνο που χρειάζεται είναι ωριμότητα και πολιτισμός. Όλα τα άλλα έρχονται πολύ φυσιολογικά. Συνήθως, αν κάτι δεν πάει καλά, είναι γιατί υπερτερεί ο εγωισμός πολλών ανθρώπων, βγαίνει από πάνω και όλα γίνονται χάλια. Όταν υπάρχει ωριμότητα και πολιτισμός και συζήτηση, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να αποτύχει οποιαδήποτε διαπραγμάτευση, σχέση ή ακόμα και σχέση που διαλύεται. Αυτό λέω εγώ. Δεν είναι για όλους το ίδιο, ασφαλώς. Απλώς από τη δική μου εμπειρία και τη δική μου ζωή, τώρα μιας και είμαι 5 χρόνια διάσευμένος, μπορώ να πω ότι εγώ αυτό έκανα και έτσι μου βγήκε, σε καλό. Οπότε, αν με ρωτήσεις κάτι, αυτό θα σου πω τώρα. Δεν είναι ότι ξέρεις, παιδιά, άιντε προχωρήστε. Αυτό. Βέβαια. Θέλει πολιτισμό. Θέλει συζήτηση, θέλει κουλτούρα. Αφενός με πρώτο πλάνο, όταν μια οικογένεια έχει παιδιά, είναι διαφορετικό. Όταν μια οικογένεια δεν έχει παιδιά, έτσι. Με πρώτο πλάνο άλλο τα παιδιά. Πράγμα. Βέβαια, τελείως διαφορετικό. Όταν δεν έχει παιδιά και χωρίζεις, είναι. Εντάξει, πάμε στην επόμενη σχέση μας, που δεν έγινε για κάτι. Αλλά εντάξει, όλα μέσα στη ζωή είναι. Όλα μέσα στη ζωή. Θέλει ωριμότητα, πολιτισμό και συζήτηση. Τίποτα άλλο. Την Κατερίνα, πώς την γνώρισες? Την γνώρισα σε ένα ρεπορτάζ που έκανα ποδοσφαιρικό. Μου φτιάξε καφέ σε ένα γήπεδο ποδοσφαιρικό. Συγγνώμη.